Πώς είναι άραγε τα Χριστούγεννα σε μια χώρα σαν την Αυστραλία? Υπάρχει άραγε γιορτινό κλίμα? Μες στο κατά καλό καιρό θα μου φέρει δώρο ο Άγιος Βασίλης? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά όπως δεν τα έχεις δει ποτέ σου. Και είμαι σίγουρος πως αυτά που θα πούμε σήμερα δεν ισχύουν σε καμία άλλη χώρα του εξωτερικού. Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under and let's begin. Πριν δούμε τι γίνεται στην Αυστραλία, ας πάμε πρώτα να δούμε τι γίνεται στις υπόλοιπες φυσιολογικές χώρες του κόσμου. Στη Βόρεια Ευρώπη, στην Αμερική και στον Καναδά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ζουν πραγματικά Χριστούγεννα. Και το Christmas spirit το ζεις πολύ πιο εύκολα σε σχέση με την Αυστραλία. Στις δυτικές κοινωνίες, εδώ και πολλά χρόνια, τα Χριστούγεννα δεν έχουν σχεδόν καμία σχέση με τη γέννηση του Χριστού. Είναι μία ακόμα holiday season. Και μεταξύ μας, είναι και λίγο business. Way too commercial. Στην Ανατολή όμως τα Χριστούγεννα είναι ακριβώς αυτό που λέει η λέξη. Η γέννηση του Χριστού. Η γιορτή έχει καθαρά θρησκευτικό χαρακτήρα και σε πολλές ορθόδοξες χώρες πρέπει να γιορτάζεται στις 7 Γενάρη, όχι στις 25 Δεκέμβρη. You're the most blessed of all women, and blessed is the child you will bear. Η Ελλάδα είναι κάπου στη μέση. Ναι, τιμάμε τη Χριστού τη Θεία Γέννηση, αλλά από την άλλη θέλουμε να συμβαδίζουμε και με τον δυτικό κόσμο. Η Αυστραλία προσπαθεί πάρα πολύ να μπει στο πνεύμα των Χριστουγέννων. Αλλά λόγω καιρού είναι αρκετά δύσκολο. Νότιο ημισφαίριο και Χριστούγεννα δεν κολλάνε. Δεκέμβρης μήνα στην Αυστραλία σημαίνει θερμοκρασίες 35, 40, κάποιες στιγμές και 45. Σίγουρα δεν θα δεις χιόνια στο καμπαναριό. Τα shopping centers όμως είναι όλα στολισμένα, το χριστουγεννιάτικο δέντρο στο σπίτι είναι χιονισμένο και ο Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσάρια, αλλά με μαγιό και σανίδα του σερφ. I'm in big trouble. Ναι, ξέρω, ζούμε ένα θέατρο του παραλόγου. Μην ξεχνάμε επίσης πως η Αυστραλία έχει τεράστιες επιρροές από την αμερικανική τηλεόραση. Ταινίες, σειρές, κινούμενα σχέδια, παντού υπάρχει αυτό που λέμε White Christmas. Φαντάσου τώρα να έχεις παιδιά. Στην τηλεόραση χιονίζει και όταν ανοίγουν την πόρτα σκάει ο Τζίτζικας. Where's your Christmas spirit? Κάπου εκεί δεν θα μπερδευτεί το παιδί? Λογικό είναι. Και εννοείται πως αφού έξω έχει 40 βαθμούς, μπορείς πολύ άνετα να πας στην παραλία ή να κάτσεις στον κήπο σου ή να βουτήξεις στην πισίνα σου. Και ένα ακόμα φαινόμενο που θα σου φανεί πολύ περίεργο είναι ότι οι καλοκαιρινές διακοπές είναι αυτή την περίοδο. Φαντάσου το, στην Ελλάδα οι καλοκαιρινές διακοπές είναι Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο. Εδώ οι καλοκαιρινές διακοπές πέφτουν πάνω στα Χριστούγεννα. Αυτό τι σημαίνει, ρε Διονύση? Ότι τα παιδιά χάνουν διακοπές μες στη χρονιά? Ναι, οι καλοκαιρινές και οι χριστουγεννιάτικες διακοπές είναι ένα. Αλλά το θέμα εκπαίδευση, σχολεία και σχολικές διακοπές θα το αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Μην ασχοληθούμε με σχολεία, διακοπές έχουμε. Merry Christmas, you filthy animal. Όμως εκτός από τα Χριστούγεννα υπάρχουν μεγάλες διαφορές και στην Πρωτοχρονιά. Στην Ελλάδα έχουμε αυτό που λέμε περίοδος των γιορτών. Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και Θεοφάνεια. Και μην ξεχνάμε, σύμφωνα με τα κάλαντα, ο Άγιος Βασίλης έρχεται την Πρωτοχρονιά, όχι τα Χριστούγεννα. Εδώ κάτω όμως το γιορτινό κλίμα εξαφανίζεται τελείως μετά τις 25 Δεκέμβρη. Όλοι ξεκινάνε τους στολισμούς σχετικά νωρίς, αλλά μόλις περάσουν τα Χριστούγεννα, ούτε ένα δέντρο. Η εβδομάδα της Πρωτοχρονιάς είναι τελείως διαφορετική, ειδικά εδώ στο Σίδνεϊ. Η πόλη ετοιμάζεται πυρετωδώς για την πιο διάσημη πρωτοχρονιά του κόσμου. Πάρα πολλά πυροτεχνήματα, πολλής κόσμος και αστρονομικό μπάτζετ. Γύρω από το κέντρο της πόλης γίνεται ένας πραγματικός χαμός. Για να καταλάβεις, άνθρωποι κατασκηνώνουν στα κοντινά πάρκα για να κρατήσουν θέση να δουν τα πυροτεχνήματα. Κατασκηνώνουν! Είναι ένας πρακτικός τρόπος να δεις τα πυροτεχνήματα εάν είσαι άφραγκος. Γιατί εάν είσαι φραγκάτος, πολύ απλά κλείνεις ξενοδοχείο γύρω από την όπερα. Εάν τώρα είσαι ακόμα πιο φραγκάτος, παίρνεις το ιδιωτικό σου σκάφος και αγκυροβολείς μπροστά στη γέφυρα και βλέπεις τα πυροτεχνήματα πρώτο τραπέζι πίστα. Αλήθεια τώρα, εάν είσαι αυτός ο τύπος, ειλικρινά δεν ξέρω γιατί βλέπεις αυτό το κανάλι. Αλλά μέσα από την καρδιά μου, σε ευχαριστώ. Ξέρεις, κάνε και join. Τι θα σου κοστίσει με αυτά που θα δώσεις πρωτοχρονιά?
Κλαπάτσα, δεν έχω δει πιο σιχαμερό ερπετό από σένα στη ζωή μου. Κάνω ό,τι μπορώ. Τώρα, αν δεν είσαι φραγκάτος, που είναι και το πιο λογικό, κάνεις αυτό που κάνει ο μέσος άνθρωπος εδώ κάτω. Πηγαίνεις στους φίλους σου το μεσημέρι ή έρχονται αυτοί σε εσένα, οργανώνεις ένα πολύ ωραίο μπάρμπεκιου, τρώτε, πίνετε, μετά τις 12 κόβετε τη βασιλόπιτα και εκεί κατά τις 1-1,5 ώρα το πολύ λέτε καλή νύχτα. Και εδώ είναι η πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με αυτά που ζούσα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα μέχρι τις 12 ήσουνα στο οικογενειακό τραπέζι. Μετά τις 12 άρχισε η πραγματική βραδιά. Τώρα που το θυμήθηκα, ήδη κουράστηκα. Μπορεί να έχουν περάσει τα χρόνια. Δεν είμαι πια του ξενιθιού. Ίσως να μην ξέρω ακριβώς πώς είναι οι πρωτοχρονιές σε άλλες χώρες. Εάν είσαι κάπου εκεί έξω, γράψε μου στα σχόλια. Πώς είναι άραγε η δική σου πρωτοχρονιά στη χώρα που μένεις. Τόσα χρόνια στο Σίδνεϊ δεν έχω δει ποτέ τα πυροτεχνήματα από κοντά. Βασικά τα έχω δει μια φορά. Σχετικά κοντά. Ήταν η πρώτη μου πρωτοχρονιά στο Σίδνεϊ. Είχα πάει με κάτι Ιταλούς και Ισπανούς συμφοιτητές μου σε μια περιοχή που λεγόταν Rose Bay. Το τέλειο μέρος για άφραγκους φοιτητές που έχουν έρθει στην Αυστραλία με student visa. Όταν έφτασα, είχε ήδη οργανωθεί ένα beach party. Αλλά μετά τις 12, το πραγματικό πάρτι ξεκίνησε. Φαντάσου τώρα, νέος μετανάστης, φοιτητής σε ξένη χώρα, πρώτη καλοκαιρινή πρωτοχρονιά στην Αυστραλία και να ζω ένα φοιτητικό beach party με ό,τι μπορεί να γίνει σε ένα φοιτητικό beach party. Τι έγινε, ρε παιδιά, πώς επιτυχία έχουμε απόψε. Ποιο? Αυτή την ιστορία. Στην είχα πει ότι υπήρχε ένα πάρτι. Μου την είχες πει λίγο διαφορετικά. Ναι, κοίτα. Εγώ δεν συμμετείχα. Εγώ απλά έβλεπα. Εγώ έβλεπα μόνο. Ναι. Έβλεπες. Τι θέλω και μιλάω. Ο ορισμός του πολυπολιτισμικού σοκ από όπου και να το πιάσεις. Και βέβαια όλα τα ωραία τελειώνουν με πόνο. Στις 2 η ώρα το βράδυ ήρθε η αστυνομία και μας είπε «Παιδιά, διαλύστε το». Έσχος. Για να είμαι ειλικρινής, όταν ζούσα στην Ελλάδα περίμενα πώς και πώς την πρωτοχρονιά. Όμως όταν μεγαλώνεις και αποκτάς οικογένεια και αρχίζεις να ξέρεις τι πραγματικά θέλεις στη ζωή σου, τα Χριστούγεννα γίνονται με διαφορά η καλύτερη στιγμή του χρόνου. Κάποια δώρα τα φέρνει ο Άγιος Βασίλης, κάποια άλλα τα φέρνει ο μπαμπάς και η μαμά και είμαι απίστευτα χαρούμενος όταν βλέπω τα παιδιά μου να χαίρονται τόσο πολύ τις μέρες αυτές. Τα χαμόγελά τους μου δίνουν δύναμη να συνεχίζω και να καταλαβαίνω για ποιο λόγο παλεύω σε αυτόν τον μάταιο κόσμο. Και το πνεύμα των Χριστουγέννων, άσχετα αν είναι μέσα στο κατακαλό καιρό, είναι πάρα πολύ έντονο και πάρα πολύ όμορφο. Pretty cool, huh? Από την ομάδα του Greeks Down Under σου εύχομαι καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Ναι, κάνε like και subscribe, αλλά προπαντός να περνάς όμορφα, να είσαι με τους ανθρώπους που αγαπάς και εμείς τα λέμε του χρόνου με καινούρια βίντεο. See ya!